τώρα το κεντρικό δελτίο ειδήσεων του Star με τη Μάρα Ζαχαρία. Έχει κόσμο μέσα. Είναι κανείς μέσα στο τρένο! Παιδί μου, το παιδί μου! Όταν ακούς τον μηχανοδηγό να λέει πάμε και όπου βγει... Έγινε τράκα, δεν ξέρω. Ξέρετε τι είναι να παρακαλάς να έχεις το παιδί σου τραυματισμένο. Μου είναι αδιανόητο να μην με ξαναγκαλιάζει εμένα και τη μητέρα της. Αυτοί οι γονείς να κλάψουν τα παιδιά τους. Το νεκροταφείο έγινε το δεύτερο σπίτι μας και το σπίτι μας δεύτερο νεκροταφείο! Δημητρίου, Αβραίου, Ελένης, Σκρίδωνος, Γεωργίου, Νικολάου. Η Ελλάδα πενθεί για την αγάπη, τη σοφία, το Δημήτρη και τα άλλα παιδιά. Για τις 57 ψυχές που χάθηκαν για τις ζωές των φοιτητών, των μανάδων, των πατεράδων και των αδελφών. Για όλους εκείνους που ταξίδεψαν την ημέρα που πάγωσε ο χρόνος. Δεν σου είμαι, αγαπώ! Δεν τα πιστεύω ότι δεν θα σε ξαναδώ! Αγάπη μου, πού είσαι? Η σπαραχτική φωνή της μητέρας πάνω στο αυτοσχέδιο μνήμα του παιδιού της ξυπνά μνήμες. «Μαμά, έρχομαι», της είχε πει και ύστερα έγινε σκοτάδι. «Άγγελέ μου, πριγκίπισσα, θα τραγουδάς στους ουρανούς με τους αγγέλους. Αγαπούσες πολύ τη χώρα σου, αλλά αυτή σε πρόδωσε. Συγγνώμη, μωρό μου, δεν πρόλαβα να σε χορτάσω. Φραντσέσκα μου, μας λείπεις». «Παιδί μου, δεν πρόλαβα να σε χορτάσω. Η χώρα σου σε πρόδωσε», λέει η μητέρα της Φραντσέσκας Μπέζα, που η ζωή της έσβησε στα 20 της χρόνια. Όλοι ζητούν δικαίωση για να αναπαυθούν οι ψυχές των ανθρώπων τους. «Όταν δεν δικαιώνεται ο πεθαμένος, ο τάφος μένει ανακτός». Ο Τάσος Κουτσόπουλος ήταν 21 ετών, φοιτητής γεωπονίας. Το τελευταίο μήνυμα προς τη μητέρα του ήταν «Μαμά, θα αργήσω. Κοιμήσου». «Τι να πω για την καρδούλα μου. Έφυγε το πυράκι, πάνικα. Αφήνεις το ποδί της όλη και πήρε τα καλά παιδιά. Έφυγαν τα παιδάκια όλα. Πάει να για τη σχολή και τα καθάρθουν». Περπατούν αργά πάνω στα χώματα που έσβησαν τα παιδιά τους. Αμίλητοι, με σκυμμένα τα κεφάλια, πέφτουν ο ένας στην αγκαλιά του άλλου και ζητούν παρηγοριά. Και τη ηρωνία, η ελληνική σημαία κυματίζει μπροστά από το πανό με τα πρόσωπα των θυμάτων. Δολοφονήθηκε το 2023, γράφουν οι γονείς της Κέλλης Πορφυρίδου. Ήταν μόλις 24 ετών.
Ελπίδα Χούπα ήταν απόφυτος του τμήματος πολιτικών μηχανικών στην Πάτρα, μόλις 28 ετών. Πόνος ανίποτος μας λείπει. Δεν μπορούμε να το συνειδητοποιήσουμε ότι δεν θα την αγκαλιάσουμε ξανά. Ήτανε μαζί με τα άλλα μου τα παιδιά το καμάρι της οικογένειας.